Θέλω να σου πω κάποια πράγματα πριν φύγω. Έτσι για να τα βγάλω από μέσα μου. Δεν θα καθυστερήσω πολύ, μην ανησυχείς. Άλλωστε με περιμένω. Σε κερατώνω. Το τελευταίο διάστημα. Και έχω να βγάλω κι άλλα από μέσα μου, θες να τα ακούσεις? Λοιπόν, άκου. Μυρίζεις άσχημα. Όταν μιλάς, φτύνεις. Τα ούλα σου μυρίζουν τεριδόνα. Αντί να αλλάζεις βρακί, το γυρίσεις απ' την ανάποδη. Συχαίνομαι να μ' ακουμπάς. Συχαίνομαι να με φυλάς. Είσαι αηδιαστικός. Όταν βρίσκομαι στον ίδιο χώρο μαζί σου, μου γυρνάν τα άντερα. Να τώρα, ας πούμε, που βλέπω τη φάτσα σου, μου έρχεται να ξεράσω πάνω της, μπας και την καλύψω και δεν φαίνεται. Αναρωτιέμαι γιατί ήμουν τόσο καιρό μαζί σου. Τις νύχτες που εσύ κοιμόσουν και ροχάριζες, μου ερχόταν να πάρω το μαξιλάρι και να το βαράω πάνω σου δίχως αύριο μέχρι να σκάσεις. Και δεν είναι ότι κάνεις κάτι εσύ. Απλώς είσαι αηδιαστικός και τυποτένιος. Τώρα που θα φύγω από εδώ θα πλύνω όλα τα σημεία που μ' άγγιξες. Ευτυχώς δεν ήταν και πολλά. Δεν είχες και καμιά ιδιαίτερη φαντασία.